Έχουμε άγχος να δούμε πώς θα τη δεχτεί η μεγάλη της αδερφή, πολύ μεγάλη, 1,5 χρονών τώρα. Εμείς την έχουμε προετοιμάσει, της έχουμε πει ότι έρχεται η αδερφούλα της, ότι της φέρνει δώρα και λουλούδια και μπαλόνια. Να έχει και ένα συμφέρον, όχι τίποτα άλλο. Τώρα δεν ξέρω τι έχει καταλάβει από όλα αυτά. Έχω κάνει έρευνα και όλοι μου έχουν πει ότι το λιγότερο που μπορεί να τη συμβεί είναι να την πάρει και να την πετάξει κάπου μακριά. Να τη βγάλει τα μάτια, να την κλωτσάει. Διάφορες ιστορίες έχω ακούσει. Οπότε γι' αυτό σου λέω: ένα άγχος το έχουμε. Εδώ μας είναι να πάμε για τρίτο, λέει τώρα. Δεν ψεύγομαι να πάνε για τρίτο. Αλλά δεν ψήνεται καλά. Όλα καλά, ήταν καταπληκτικό. Εσείς ότι περιμένουμε πάρα πολύ μεγάλη έτσι, λαχτάρα και χαρά και είμαστε πανευτυχείς που ήρθε και τόσο γρήγορα. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνετε τώρα που θα γυρίσετε σπίτι. Το πρώτο πράγμα είναι να πάρω γαλίτσα την κόρη μου την άλλη, εννοείται. Να την φυλάω, ναι. Μαμά, μαμά, εντάξει, δεν λέει προτάσεις. Μαμά, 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 μαμά. Πάει. Και λέει και το πάει. Πού πάει, πού πήγε η μαμά και ο μπαμπά τόσε μέρε. Ο σύζυγος ήταν μέσα στο τζακετό. Εννοείται. Δεν το χάναμε τίποτα. Ήμουνα και στην πρώτη, αλλά στην δεύτερη ήμουν πιο οργανωμένος. Έκανα καλύτερες λήψεις. Ήταν μια υπέροχη στιγμή, μια εύκολη γέννα, πάρα πολύ ωραία. Πάρτε όνομα τη μητέρα μου, ζωή. Μπράβο.